Αυτή είναι η κούτα με τα πιο viral snacks στον κόσμο. Και όταν λέω viral, εννοώ πολύ viral. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι υπάρχουν μόνο ωραία snacks. Υπήρχαν κάποια τα οποία ήταν πολύ ωραία και υπήρχαν και κάποια που ήταν χάλια. Και σίγουρα στο τέλος υπάρχει κάτι το οποίο δεν θέλω να δοκιμάσω. Το snacks μου έστειλε λοιπόν ένα mystery box το οποίο μέσα έχει πάρα πολλά viral snacks και για 24 ώρες από τώρα πρέπει να ζήσω μόνο με αυτά. Κάηκα με αυτό. Έχει την καλύτερη γεύση που έχω να ξέρεις δοκιμάσει. Αυτό είναι Blue Raspberry Prime Energy. Τώρα έχεις ενέργεια. Αυτό το έχω ξαναφάει, μ' αρέσει. Το είπα εγώ, το είπα ότι δεν είναι μπλε. Το είπα ότι δεν είναι μπλε. Δεν μ' αρέσει. Σ' αρέσει. Για την ακρίβεια δεν είναι το μόνο Prime που έχω όμως. Πρέπει να θυμηθούμε ότι με αυτά θα ζήσω ένα 24ωρο, οπότε δεν πρέπει να τα καταναλώσω από τώρα. Το πορτοκαλί Prime είναι το επόμενο που μπορούμε να δοκιμάσουμε, αλλά είναι μόνο για τη δοκιμή. Το υπόλοιπο το έχω πιει στο δεύτερο κανάλι. Και μιας και εγώ το έχω δοκιμάσει, μπορείτε να δοκιμάσετε εσείς τώρα. Ωραίο! Έχει coconut water. Αλλά πραγματικά πεινάω. Πώς νιώθεις που εμείς τρώμε και εσύ δεν μπορείς να φας, φίλε, και τρως μόνο από τα σνακ σου? Πώς νιώθεις? Τα σνακ μου είναι πιο ωραία από το σουβλάκι σου. Όχι. Και γι' αυτό εδώ είναι που έρχεται το μεσημεριανό. Cheetos mac and cheese με 4 τυριά. Δεν το είχα ξαναδεί ποτέ αυτό το snack και δεν είχα ιδέα για πώς να το μαγειρεύω. Αλλά. Mac and cheese, μακαρόνι, Με 4 τυριά. φρουμά, 4 cheese flavor. Let's go. We are making it right now. Μετά το φαΐ ακριβώς έχουμε ένα lemon lime super LXR να δοκιμάσουμε. Μετά το φαΐ. Πω, είναι σαν εκείνα που έπινα στο γυμναστήριο, αδερφέ. Έπινα κάτι τέτοιο στο γυμναστήριο. Τι πρέπει να κάνω εγώ τώρα? 6 cups of water, 1,5 λίτρο. Μαγειρική δεν είμαι και ο καλύτερος, αλλά θα τα καταφέρω. 1,5 λίτρο πρέπει να βάλουμε. Ωραία, οπότε τώρα πρέπει να κάνει boiling water. Το καλό είναι ότι δεν σταματάμε εδώ. Έχουμε ακόμα ένα πακέτο με κόκκινα τέτοια Cheetos mac and cheese που θα τα μαγειρέψουμε αύριο το μεσημέρι που θα τελειώσει το challenge. Και θέλει λιγότερο νερό σίγουρα. Όχι, ρε, τόσο είναι. Δεν μυρίζω τίποτα. Ρε. Αυτό που βλέπω τώρα είναι η πιο περίεργη σκόνη τυριού που έχω δει στη ζωή μου. Δεν ήξερα καν ότι υπάρχει σκόνη τυριού. Boiling. Ρε μαλάκα! Είσαι μαλάκα! Ρε αδερφέ, μπορεί να μην χρειαζόμασταν τόσο νερό. Θα το έχινα. Τώρα μπορεί να μην γίνουν ποτέ παχύρευστα. Θέλουμε να γίνουν παχύρευστα. Τι θέλουμε, ρε μαλάκα! Μην με βρίζεις. Για να γίνει παχύρευστο τώρα. Τι θα βάζω, σούπα, μακαρόνι? Κι όμως ήξερα ότι όσο αποτυχημένες και αν φαίνονται οι προσπάθειές μου, θα έχουμε ένα τέλειο αποτέλεσμα με τα τέλεια μακαρόνια. Ξέρω ότι είπα πως δεν θα το δοκιμάσω. Θέλω πάρα πολύ να το δοκιμάσω, μου μύρισε ωραία πριν και δεν ξέρω. Είναι πράσινο-κίτρινο φάση. Ωραίο είναι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα είμαστε έτοιμοι να βάλουμε και το γάλα μας. Εδώ. Κάνουμε παιδιά και λίγη λάτζα εδώ πέρα μέχρι να γίνουν τα μακαρόνια, γιατί θα μας φάνε τα μυρμήγκια εδώ πέρα μέσα. Σε αυτή τη φάση το mac and cheese βρίσκεται σε τελικό στάδιο. Αλλά εγώ είχα ακόμα ένα πρόβλημα. Πω, με έχει πιάσει κελιά μου, Γιατί? δοκιμάσαμε λίγα από τα καυτερά τα Cheetos αυτά και είμαι σε φάση για τουαλέτα 100%. Μετά τα mac and cheese νομίζω... Δεν θέλω να συμβεί αυτό, να σου πω την αλήθεια. Έπρεπε να γίνει έτσι. Εντάξει, έχει λίγο νεράκι παραπάνω, αλλά είναι ωραίο. Είναι τέλειο, είναι τέλειο. Το καλύτερο mac and cheese που έχω φτιάξει στη ζωή μου. Αυτό είναι το πρώτο που φτιάχνω. Για τη γεύση, αδερφέ. Όχι! Έχει και λίγο lime γεύση μέσα. Και όλα στο ίδιο στο μάχη πάνε. Δεν έχει στατικό. Το κλείσα! Πάμε να φάμε mac and cheese λοιπόν. Ανυπομονούσα full να φάω αυτά τα mac and cheese. Μέχρι που μετά θυμήθηκα ότι έχω κι άλλα mac and cheese. Σίγουρα μετά θα θέλουμε και κάτι γλυκό. Και μέχρι το τέλος του βίντεο θα πρέπει να έχω δοκιμάσει ένα από τα πιο δύσκολα snacks για εμένα. Δοκιμάζω. Δοκίμασε. 7 στα 10 επειδή είναι ρουλό. Τώρα απλά είναι λίγο πιο νιανιά από ό,τι πρέπει. Οπότε εντάξει, θα επιβιώσει πιστεύω. Θα πας λίγο 5-6 φορές τουαλέτα, αλλά θα επιβιώσει. Και αυτό ακριβώς σκόπευα να κάνω. Γι' αυτό φάγαμε γρήγορα αυτό που είχαμε φτιάξει και πήγα κατευθείαν σπίτι. Τα έφαγα όλα. Η επίδραση του mac and cheese έχει αρχίσει ήδη. Ναι. Ναι, έχει αρχίσει η επίδραση του mac and cheese. Ας δούμε τι θα έχω πιο μετά το βράδυ. Για το γλυκό λοιπόν έχω επιστρέψει στο σπίτι μου και είναι εδώ και η αδερφή μου. Αυτά εδώ εγώ τα δοκίμασα, λένε πάνω Flaming Hot Crunchy Cheetos. Όχι ένα, θα φας 5 στη σειρά. 3, 2, 1, πάμε! Αν σου πω τώρα ότι δεν πεινάω καθόλου, αλλά ένα γλυκάκι το έτρωγα. Έχω λίγο χώρο εδώ ακόμα για ένα γλυκάκι. Καρπούζι, watermelon. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσεις όμως Prime. Αυτά δεν υπάρχουν μόνο στο εξωτερικό. Τα περισσότερα είναι viral snacks του εξωτερικού. Μπορείς να φύγεις γιατί ήρθε η ώρα να δοκιμάσω το γλυκό μου μετά από εκείνο το απέσιο μεσημεριανό mac and cheese που έφαγα. Και το γλυκό μου θα είναι Twix Caramel. Πήγα να το κάνω διαφημιστικό. Είναι Twix cookies. Θυμάμαι ότι η Twix είναι τέλεια σοκολάτα, αλλά δεν μου βγάζει πολύ Twix. Σαν να έχει μαρμελάδα είναι αυτό μέσα, όντως. Αυτό που θα τιμήσω όμως είναι το Black Pink Oreo, το οποίο είναι το τέλειο γλυκό για μένα. Και μετά από αυτό νομίζω πως ήρθε η ώρα να σας αποκαλύψω ποιο είναι το τελικό στάδιο για αυτό το βίντεο. Η πίκλα! Μιας και δεν μου αρέσουν καθόλου οι πίκλες γενικά, αποφάσισα μέχρι το τέλος του βίντεο να φάμε τη χειρότερη πίκλα που υπάρχει. Λιγώθηκα ήδη με αυτά τα Oreo βέβαια, οπότε πάμε στο επόμενο γεύμα. Παιδιά, η ώρα είναι 9. Το πιστεύετε ή όχι, είναι 9 το βράδυ. Δεν ξέρω γιατί η ώρα είναι 9 το βράδυ και είναι έτσι. Αν θέλετε το πιστεύετε, αν δεν θέλετε, αυτή είναι η ώρα, δεν μπορείτε να την αλλάξετε. Αλλά είμαι μόνος μου σε ένα άκυρο μέρο.
μέρος για να φάω τα Buffalo Ranch Pringles που τα μισά τα έχει φάει ήδη η αδερφή μου γιατί μου είπε ότι είναι ωραία. Αλλά εγώ μέσα στη μέρα μου πρέπει να φάω και αυτά. Αυτά εδώ έχουν επιβιώσει. Λοιπόν, με έχουν ενημερώσει για αυτά τα Pringles. Είμαι έτοιμος όμως. Ναι, ρε φίλε. Μόνο εγώ έχω αυτό το πρόβλημα με τα Pringles να τα τρώω μόνος μου. Να μην θέλω να πάρει κανείς άλλος από τα Pringles μου. Και το άλλο θέμα που έχω με τα Pringles είναι ότι δεν μπορώ να φάω αυτό σκέτο. Μπορώ, αλλά ας πούμε 2-2 τα απολαμβάνω πιο πολύ. Είμαι όντως μόνος μου σε ένα μέρος άκυρο και τρώω πατατάκια. Μόλις μου έπεσαν 2 πατατάκια στο πάτωμα. Να πιάσω το πατατάκι από το πάτωμα για να το φάω. Εννοείται είχα άλλο πατατάκι, δεν έφαγα αυτό από το πάτωμα. Εντάξει, δεν παίζει να είμαι ο μόνος που φρικάρει με την ώρα και το φως που έχει για την ώρα που είναι. Γιατί δεν είναι 9 η ώρα αυτό. Και τώρα έχει περάσει κιόλας η ώρα που φάγα τα πατατάκια, είναι 9 και 4 σχεδόν. Νιώθω όμως ότι θα έπρεπε ήδη να έχουμε πάει στο επόμενο γεύμα. Το επόμενο πρωί και ακόμα έχω κάποιες ώρες για να τελειώσω το challenge. Red velvet ωραίο για πρωινό, όχι και ό,τι πιο υγιεινό. Αλλά μυρίζουνε και ένα μικρό cheat, λίγο γαλατάκι για να τα βάλω μέσα. Ήρθε η ώρα, δεν έχω δοκιμάσει καν από αυτά. Εντάξει, δεν τρελαίνομαι. Δεν είναι και τα καλύτερα ώρα που έχω δοκιμάσει ποτέ στη ζωή μου. Αλλά πρέπει να τα φάω όλα. Μαζί με αυτά για πρωινό, βέβαια, είχα άλλα 2 snacks που έπρεπε να δοκιμάσω. Μαζί με αυτό κάτι που δεν το θεωρώ τόσο σπάνιο, αλλά δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Είναι αυτή η Fanta η οποία είναι με διάφορα τσιμούρα. Ωραίο πρωινό, ωραίο, το καλύτερο πρωινό. Σίγουρα mac and cheese για μεσημεριανό. Αυτά μυρίζουν τέλεια, ρε! Ήρθε η ώρα της δοκιμής. Όλοι λένε ότι αυτό το πατατάκι είναι το καλύτερο πατατάκι που υπάρχει. Ήρθε η ώρα να το κρίνουμε. Αυτά τα πατατάκια ήταν τόσο εθιστικά που ακόμα και αν δεν πίναγα δεν μπορούσα να σταματήσω να τρώω. Νομίζω πως εθίστηκα σε αυτά τα πατατάκια. Έχουμε ακόμα πολλή ώρα και ανυπομονώ να φτιάξω τα κόκκινα mac and cheese. Η διαδικασία αυτή τη φορά ήταν πιο απλή, καθώς είχα ήδη μάθει πως να φτιάχνω mac and cheese από την προηγούμενη μέρα. Βέβαια δεν ήθελα να τα κάνω πάλι σαν σούπα, γι' αυτό και αυτή τη φορά διάβασα ακριβώς τη συνταγή για να τα κάνω τέλεια. Βέβαια ήταν με ketchup, κάτι το οποίο δεν με έκανε και ιδιαίτερα χαρούμενο, αλλά πίστευα στις μαγειρικές μου ικανότητες. Έβαλα τη σκόνη τυριού, έβαλα το γάλα, το βούτυρο και τα ανακάτεψα για να βγει αυτό το. Όχι και πολύ ωραίο αποτέλεσμα, αλλά έχει πολύ ωραίο χρώμα. Αυτό μου φαίνεται ότι είναι πολύ καλύτερο από χθες για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί. Ευτυχώς τελειώνουν οι ώρες, αλλά έρχεται σιγά σιγά η ώρα για την πίκλα. Όπως σαν γλίτσα είναι αυτό που έχω φτιάξει. Πρώτη δοκιμή. Δεν είναι και τόσο άσχημα. Εμένα αυτή η κετσαπίλα δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά αυτά για την ακρίβεια δεν είναι καθόλου άσχημα. Τι τους λείπει, τυράκι? Όχι. Mac and cheese είναι. Τι κάνουμε, πεθάνουμε? Τελευταίο και τελευταίο πριν από το μεγάλο challenge. Και όπως περίμενα να περάσει η ώρα για να το ολοκληρώσω, απόλαυσα για αυτή τη στιγμή τα μακαρόνια με κέτσαπ που είχα φτιάξει. Παιδιά, εγώ δεν θα έτρωγα με τίποτα αυτή την πίκλα. Είναι χάλια αυτή η πίκλα. Και αμέσως μετά έβαλα την αδερφή μου να μου ετοιμάσει το τελευταίο challenge. Η πίκλα. Δεν θα το φάω όλο αυτό, προτιμώ να μείνω νηστικός. Κάποια ήταν πολύ ωραία, αλλά αυτό εδώ. Το ζουμί είναι πράσινο. Το ζουμί είναι ένα πράσινο πράγμα το οποίο. Μόνο και μόνο η γεύση από αυτό το πράγμα που μου έχει μείνει αυτή τη στιγμή στο στόμα, ούτε καν το δάγκωσα και το κατάπια. Ό,τι χειρότερο. Ο χειρότερος τρόπος να κλείσει το challenge. Δεν μπορώ να το φάω αυτό. Το challenge το κατάφερα παρόλα αυτά γιατί 24 ώρες έχουν επίσημα κλείσει. Μη σας πω έχουν κλείσει και παραπάνω από 24 ώρες γιατί είναι 7 η ώρα το απόγευμα. Ξεκίνησα 3-4 εχθές. Επιτέλους ανυπομονώ να φάω normal φαγητό. Κάντε ένα subscribe και σίγουρα μην χάσετε το επόμενο βίντεο.